Νομίζατε ότι θα σας άφηνα έτσι, απλά, με ένα unboxing, χωρίς να το περιποιηθώ, χωρίς να του δώσω αγάπη. Χρυσά μου! Καλησπέρα σας, μαγίτες μου και μαγίτσες μου. Καλώς ήρθατε. Πόσο καντέμις είμαι, ρε φίλε, σήμερα! Δεν το πιστεύω! Τι πίνετε, ρε μαλάκα! Είναι πολύ ωραία, μαλάκα! Μου ήρθε αυτό εδώ το κουτί, το οποίο δεν το έχω ανοίξει. Το παρέλαβα από έναν moderator του καναλιού, a.k.a. Παπαγαλάκιας. Πήρε κάποια snack, εδώ πέρα μας τα έστειλε για να τα κάνουμε unboxing και να δοκιμάσουμε snack από το εξωτερικό. Δεν έχω ξανακάνει κάτι τέτοιο. Είναι η πρώτη φορά, οπότε ετοιμαστείτε. Εύχομαι κομφετί. Όχι, είναι αρκετά βάρη για να είναι κομφετί. Δεν έπρεπε να το κουνήσεις απότομα, Και αν έχει βόμβα. Νερό για ουδετεροποίηση παλέτας εχής. Κάτσε να έχω ένα έτοιμο. Κουβά έχουμε. Θα χρειαστούμε κουβά, πιστεύετε? Δεν ξέρω. Παραγωγή! Παραγωγή! Γιατί όταν γίνονται αυτά τα πράγματα πρέπει να γίνονται live, ρε? Δεν μπορώ να καταλάβω. Κανονικά θα πρέπει να έχει πρόβλημα. Παιδιά, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Τώρα όμως είμαστε εδώ για να ανοίξουμε το κουτί. Για να δούμε λοιπόν τι μας έχει στείλει. Εύχομαι να μην έχει κάτι ακατάλληλο, αλλά και να έχει ό,τι είναι. Α, έχει πράγμα. Να ξεκινήσουμε από εδώ. Pop Tarts, Brown Sugar Cinnamon. Μ' αρέσει που ξεκινάμε έτσι. Θα τα κάνεις και στη φρυγανιέρα για να τα φας ζεστά. Ωραία, για να δοκιμάσουμε τώρα ένα. Μπορώ να το φάω έτσι όμως. Το πιέζει εδώ πέρα, το ανοίγεις λογικά. Αυτή είναι η συσκευασία. Μαλάκες, το γα***ει. Κάτι μου θυμίζει όμως. Από μέσα είναι έτσι. Έχει τη γέμιση cinnamon φάση, σαν κουλουράκια με κανέλα. Στο air fryer θα είναι απίστευτα αυτά, μαλάκες, legit. Πολύ ωραίο. Το λαζάνι δεν με κοιτάει έτσι. Του βάζω ένα 8,5 στα 10. Εντάξει, κάτσε, περίμενε. Αυτά είναι τα κλασικά ή έχουν κάτι παραπάνω από αυτά που έχουμε εμείς στην Ελλάδα? Reese's Caramel Pick Cup. Έχουμε Ελλάδα, αλλά δεν έχουμε τα ίδια. Τι διαφορά άραγε να έχει αυτό? Είναι σαν τα δικά μας, αλλά πιο γαμάτα. Δεν είναι κακό. Έχει στον πάτο καραμέλα. Για μένα είναι λιγοτικό, ναι. Αλλά το έφαγα. Δεν τράπηκα. Πόσο καντέμις είμαι, ρε φίλε, σήμερα. Έκλεισε μόλις το φως. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, ρε μαλάκα. Τα είχα τεστάρει όλα χθες. Δεν το πιστεύω. Τι ωραία. Λοιπόν, ωραία ήταν αυτά. Εντάξει, για μένα είναι λίγο λιγοτικά αυτά γενικά. Επόμενο. Ξεκινάνε τα βαριά. Hers, είναι καπιανής αυτά. Made with real cheese. Γαριδάκι λοιπόν με χαλαπένιο. Τέλεια, καταπληκτικά θα περάσουμε. Πάμε να κάνουμε πρώτα το πρώτο τεστ που είναι μυρωδιά. Εντάξει, από μυρωδιά δεν λέει πολύ, η αλήθεια είναι. Από μυρωδιά δεν λέει πολύ, αλλά από γεύση είναι πολύ ωραία. Πικάντικα. Και είναι, αλλά δεν γίνεται τόσο. Η έξυπνη σκούπα, τώρα στο χώρο σας. Καλά, έτσι. Το έξυπνο σκουπάκι μου άλλαξε τη ζωή. Πλέον δεν χρειάζεται να συνδέω το σκούπα στην πρίζα. Συνεχίζουμε, επόμενο. Κάτι το οποίο ήταν ήδη σε εξτρά φωμάκι, σε εξτρά bubble. Δεν το πιστεύω, ρε μαλάκα. Πόσο αειδιαστικός είσαι, ρε μαλάκα. Μαντέψτε τι είναι, παιδιά. Λοιπόν, δεν περίμενα ποτέ μου θα το δοκιμάσω, να σου πω την αλήθεια. Αλλά ήρθε η ώρα. Τώρα αυτές τις μαλακίες που παίζει πολύ διαφήμιση, εγώ γενικά είμαι λίγο αρνητικός με αυτά. Αλλά σήμερα, κυρίες και κύριοι, θα δοκιμάσουμε Prime. Για πρώτη φορά, το έχετε δει, έχετε φάρει και το spam όλοι σας. Cherry Freeze είναι η γεύση που θα δοκιμάσουμε. Ωραία μυρίζει. Εντάξει, παιδιά, να σου πω κάτι. Δεν είναι τόσο wow, ρε φίλε, το Prime. Δεν ξέρω ποιος πάει και δίνει λεφτά για αυτά τα πράγματα. Κατά τη γνώμη μου. Έτσι, πάντα στην ταπεινή μου γνώμη. Αλλά οκ. Ένα πεντάρι. Άντε, ένα πεντάρι. Δεν έχω φάει ποτέ στη ζωή μου! Beef jerky! Έχουμε φάει τέτοιο spam με το beef jerky στο εξωτερικό, μαλάκα. Πάμε να δοκιμάσουμε beef jerky για πρώτη φορά. Χάνει η barbecue. Πες να είναι ωραίο αυτό. Δηλαδή τώρα αυτά γουστάρουν οι Αμερικάνοι, ρε φίλε. Τα τρώνε αυτά και καυλώνουν και γουστάρουνε. Η μυρωδιά είναι πιο ωραία από τη γεύση. 1,6 στα 10 το βάζω. 1,6 στα 10 το βάζω. Κι άλλο extra foam. Αναψυκτικό είναι αυτό. Bubble μεικτή. Τα σπίτια σας τι πίνετε, ρε μαλάκα. Bubble milk tea. Μαλάξα από μέσα. Μέσα φαίνεται τα ίδια. Δείτε το χρώμα από μέσα. Το βλέπετε το χρώμα, έτσι. Εντάξει, γάλα με τσάι είναι.
Παιδιά, παίζανε καλύτερα για το Prime αυτό. Δεν κάνω πλάκα. Ωραίο είναι, δεν είναι άσχημο. Περίμενα για το. Δεν θα το έπαιρνα τύπου για ένα ψυκτικό, αλλά ένα 7 στα 10 του βάζω. Κι άλλο. Τι γίνεται ρε μάγκες. Μπύρα. Είναι η root beer. Whisky. Τι είναι αυτό ρε. Καμπούτσα. Μιλίτης. Ρε τι είναι αυτά ρε. Μπύρα από βούτυρο. Πώς γίνεται μπύρα από βούτυρο. Όπα ρε. Τώρα αυτό είναι μπύρα. Α, είναι non-alcoholic ρε. Δεν έχει αλκοόλ μέσα αυτό. Ξέρετε τι μου θυμίζει. Θυμάσαι αυτές τις καραμέλες βουτύρου, τις στρογγυλές που τρώγαμε πιο μικροί. Είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό. Σαν γεύση. Ωραίο είναι. Δεν ξέρω αν θα το έπαιρνα όμως. Να το πιω, ξέρω εγώ, με την παρέα μου. Ας πούμε μια βουτυρό μπύρα τώρα. 7 στα 10. Επόμενο chat. Και με αυτό έχουμε φάει πολύ spam. Κάποια είναι γλυκά και κάποια είναι ξινά, έτσι. Ναι, είναι ξινά, αλλά δεν είναι τόσο ξινά. Δεν είναι τόσο sour όσο σας έχουν πει πάντως, μάγκες. Δεν ξέρω αν περιμένετε εδώ πέρα κάποιο. Θα κάνω έτσι. Αυτό το πράγμα δεν είναι τόσο ξινό. Έχουν ωραία γεύση όμως, γαμάνε μαλάκα. Και είναι ευχάριστα. 8 στα 10 μπαλά. Αυτά τα κρατάμε γιατί είναι ωραία. Βάζω χεράκι μέσα, δεν κοιτάω καν. Σακούλα, πατατάκι, γαριδάκια. Hers Deep Dish Pizza. Γαριδάκια με γεύση πίτσας. Απαλά. Αυτά πρέπει όντως να γαμάνε. Είναι της ίδιας εταιρείας που πήραμε με τα χαλαπένιος, αλλά αυτά είναι με γεύση πίτσα. Τα χαλαπένιος δίνανε κάτι παραπάνω, δίνανε για το πικάντικο. Δεν ξέρω αν αυτοί οι μαλακίες που έχω φάει ή αν δεν μου είναι τόσο έντονη η γεύση της πίτσας. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ ωραία. Πρέπει να ξεπλύνουμε παλέτα, μαγκίες. Καλό. Συνεχίζουμε. Σοκολάτα πιάνω. Α, εντάξει. Μάλιστα. Η γνωστή σε όλους σας σοκολάτα του Mr. Beast. Peanut butter, ρε. Τι λέω ρε παιδί μου. Ο Mr. Beast, φίλε, καλός ή κακός, είτε σας αρέσει το content του είτε δεν σας αρέσει, σέταρε τα trends του YouTube και τα σετάρει ακόμα τα trends του YouTube εδώ και πολλά χρόνια. Με φυσικό βούτυρο. Mr. Beast κερνάει 1 ευρώ και 20 λεπτά. Enjoy. Thank you Mr. Beast for the donate for 120. Oh my god, the best chocolate in my life. Oh my god, it's perfect. Όντως είναι ωραία, εντάξει. Κλασική σοκολατίτσα με φυστικό βούτυρο. Του βάζω ένα 7,5 στα 10. Το ξέρω ότι οι βαθμολογίες δεν παίζουν κανένα απόλυτο ρόλο, έτσι. Πρέπει να τα κάνουμε έτσι καλά. Μπισκότα. Ωραίο. Τιραμισού βανίλια. Τιραμισού βανίλια, μαλάκες. Τι λέω ρε παιδί μου. Λοιπόν, μαλάκες, αυτό που κάνω τώρα μου αρέσει πάρα πολύ, να ξέρετε. Πώς είμαι ο επόμενος. Ωραίο είναι. Το τιραμισού που πήγε. Εγώ το τιραμισού δεν το πολύ ένιωσα, να σας πω την αλήθεια. Εντάξει. Πολύ σοκολάτα πιάνω. Τι είναι αυτό. Skittles. Είναι με φρούτα μέσα. Είναι ζαχαρωτό. Τα πράσινα, τα Skittles κάτι λένε. Το μοβ είναι passion fruit, λέει εδώ. Ωραίο. Το περτικαλί είναι πορτοκάλι. Μ' άρεσε πολύ το passion fruit. Το κίτρινο λέει ότι είναι ανανάς. Το ροζ είναι καρπούζι. Ωραίο το καρπουζάκι. Το λέει από πίσω. Και το μπλε είναι tropical punch. Εντάξει, δεν είναι πολύ. Δεν είμαι φαν αυτών των ζαχαρωτών γενικά, αλλά εντάξει, μπορώ να πω ότι δεν είναι κακό. Λοιπόν, πάλι είναι εδώ ο Mr. Beast, μας φέρει την άλλη σοκολάτα του, πριν ήταν peanut butter, τώρα είναι η milk chocolate. Πιστεύω ότι θα είναι μια απλή σοκολάτα γάλακτος και that's all. Δεν νομίζω να έχει κάποια διαφορά. Με κάποια μοιάζει. Σίγουρα η σοκολάτα του κύριου Χθηρίου δεν είναι από δικιά του σοκολάτα με εξαιρετικό του εργοστάσιο. Κάποιο συνεργάστηκε και πέδρασε πάνω την μπράντα του, ας πούμε. Ωραίο είναι. Και άλλο αναψυκτικό. Αναψυκτικό Pepsi. Όχι Pepsi. Κοκακόλα ωραίο. Καλούτσικο. Εγώ θα το κρίνω αυτό. Ωραία μυρίζει. Παιδιά, είναι ό,τι λέει συσκευασία. Είναι κοκακόλα με ωραίο. Legit. Κάποιον τρόπο το έχουν κάνει να ταιριάζει. Δεν ξέρω πώς το καταφέρανε αυτό το πράγμα, πώς ταιριάζει το αναψυκτικό της κοκακόλας με το ωραίο. Αλλά κάπως το κάνανε και ταιριάζει. Τώρα τι να σου πω. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο έχουμε. Θέλω κάτι αλμυρό. Cheetos Flaming Hot. Τέλεια.
αλμυρό. Άμα έτρωγε σουβλάκια θα έλεγε πιάσει μια κοκακόλα, ωραίο. Καλά, προφανώς και όχι. Φέρε γάλα, καληνύχτα Συμφάκο. Ριπ. Έλα με μαλάκι, πόσο καυτερά μπορεί να είναι σιγά. Από γεύση δεν λέει κάτι σπουδαίο, αλλά όντως καίνε. Πόσο καυτερά να είναι, μωρέ. Νόστιμα είναι. Καίνε, όντως καίνε. Αλλά δεν λέω ότι καίνε και πάρα πολύ. Δεν πεθαίνεις κιόλας. Επόμενο. Όχι άλλο αναψυκτικό, όχι σοκολάτα. Αλμυρό, ναι. Πια σακούλα, αλμυρό. Doritos Late Night Deep Taco. Τι είναι το Deep Taco? Έχουμε μπει στα βαθιά τώρα, μ' αρέσει. Doritos, πώς άσχημα μπορεί να είναι? Περίεργα μυρίζει. Και πήρα και έχωσα και τα μούτρα μου μέσα. Ωραίο είναι. Θα τα συνόδευα με κάποια σως. Μυρίζει λίγο ποδαρίλα, γευστικά είναι ωραία. Τι γεύση έχει, δεν μπορώ να την περιγράψω. Ένα 8, 7. Ρε μαλάκι, δεν καταλαβαίνετε, έχει δίκιο ρε μαλάκι στο Termination. Βαθύ τάκο αργά το βράδυ γεύση είναι. Απλά τα πράγματα. Έκανα follow, μπας και με χρειαστείς. Γεια σου κολόχαρτο, καλησπέρα. Ευχαριστούμε για το follow, φίλε. Να είσαι καλά. Αναψυκτικό πιάνω. Δεν έχω πιει ποτέ στη ζωή μου. Έχουμε φάει πάρα πολύ σπαμ με Dr. Pepper. Η αλήθεια είναι αυτή. Και δεν μου έφερε την κλασική ο μαλάκας. Είπε να μου στείλει την creamy coconut. Είχαμε και στο χωριό μας. Οπότε δεν μπορώ τις γλυκές γεύσεις στα αναψυκτικά. Τις γλυκές μυρωδιές στα αναψυκτικά. Τις γεύσεις δεν μπορώ. Θα ζήσω. Μου αρέσει το γεγονός. Αυτό που περιγράφει απ' έξω είναι αυτό που θα γευτείς όντως. Δηλαδή είναι όντως creamy coconut. Εγώ θέλω να δοκιμάσω Dr. Pepper κανονική να δοκιμάσω. Δεν έχω δοκιμάσει. Ωραίο όμως. Ωραίο, δεν είναι κακό. Έχει σε περίπτωση Ελλάδα, ναι, αλλά δεν είχε τύχει να πάρω. Κι άλλο μπιφτζέρκι. Με χαλαπένιος. Αυτή τη φορά θα παίξουμε πικάντικα. Όπου θα γευτώ μετά από αυτά που τρώω. Δεν γίνεται μαγκές. Το τελευταίο είναι αυτό που πιάνω. Και κλείνουμε με το κάτι. Μαλάκα, πόσο τυχερό. Με κάτι το οποίο έχουμε φάει full spam. Μας έχουν σπάσει τα αυτό το πράγμα. Η γνωστή σε όλους, Dubai Chocolate. Δουλειά δεν είχε ο διάολος για του. Έλα μαλάκα, έχουμε φάει το spam του αιώνα. Dubai Chocolate λοιπόν. Άλλος ένας τρόπος για να διαφημίσουμε το Dubai. Άθελά μου λοιπόν, εγώ μπήκα στο trend να δοκιμάσω Dubai Chocolate. Milk chocolate filled with pistachio cream and cadif. Εδώ Ελβετία αυτό το πράγμα πουλάνε 35 ευρώ. Το πουλάνε 35 ευρώ. Αυτή είναι η φάση, μάγκες. Φαίνεται λίγο αηδία, αλλά θα δούμε στη γεύση τώρα τι και πώς. Δεν ξεπλύναμε παλέτα. Τώρα Dubai Chocolate δεν ξεπλύνουμε παλέτα, δεν γίνεται. Μαλακές. Είναι πολύ ωραία μαλακά. Είναι τιμελόγητο και τόσο hype. Ισχύει ρε μαλάκες. Μας έχουμε τα με αυτή τη σοκολάτα να πούμε. Τι πάθετε με την Dubai Chocolate, μα τι λέει Dubai. Είναι πολύ ωραία, αλλά ωραία, θα φάω ένα κομματάκι. Άντε και ένα δεύτερο. Αν δεν λεγόταν Dubai Chocolate και τη λέγανε τρίκαλα chocolate, σιγά μην την τρώγανε. Ισχύει μαλάκα όμως. Ανέβασε τώρα το αγαπημένο σου snacks, κάνει μας tag. Ρε μαλάκα, από ελληνικό κατάστημα τα πήρες. Ρε μαλάκα, με κοροϊδεύεις. Τι σκάμ φάγαμε. Τώρα αυτό γιατί το έβαλες, για να νιώσω άσχημα ρε μπάσταρδε. Λοιπόν, για όλα αυτά έδωσε ο Παγαλάκιας ένα ολόκληρο 50 και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, θα διαλέξουμε 2 MVP στα αλμυρά και 2 MVP στα γλυκά. Έχουμε και λέμε, μου άρεσαν πάρα πολύ από τα αλμυρά τα χαλαπένιος. Ωραία ήτανε. Ας ξεκινήσουμε από τα αναψυκτικά, από τα υγροειδή. Το Prime είναι κάτι το οποίο έχουμε φάει πάρα πολύ σπαμ, δεν είναι κάτι σπουδαίο. Μάγκες, μην δίνετε τσάμπα λεφτά. Γνώμη μου. Δεν ξέρω γιατί όλος τους χαμός, γιατί έχουν δώσει εκατομμύρια οι άλλοι. Bubble Milk δεν περίμενα ότι θα μου άρεσε τόσο πολύ. Δηλαδή περίμενα το έφτινα φάση, αλλά τελικά όντως είναι κάτι decent. Dr. Pepper Creamy Coconut είναι ό,τι λέει. Εγώ δεν έχω ξαναπεί Dr. Pepper, οπότε δεν μπορώ να έχω γνώμη. Coca-Cola Zero με όρεο, με κάποιον περίεργο τρόπο το έχουν ταιριάξει. Δεν ξέρω πώς το καταφέρνουν αυτό το πράγμα. Το όρεο με το τυραμισού, δεν κατάλαβα ποτέ το τυραμισού. Αυτά οκ. Δεν είμαι φαν των τέτοιων ζαχαρωτών, αλλά οκ. Από τα γλυκά θα βάλω MVP Sour Patch και Dubai Chocolate. Θεωρώ ότι είναι πιο ωραία από τα γλυκά που έφαγα. Μα το sour δεν είναι γλυκό. Δεν ήταν τόσο sour όσο νομίζετε πάντως. Και τα Pop Tarts γαμάνε. Αυτά πρέπει να τα βάλω σε air fryer για να δω πώς είναι στο air fryer. Παίζει να γαμάνε σε air fryer. Αυτά τα τρία θα διάλεγα.
διαλέξω τελικά. Λοιπόν, τώρα από τα αλμυρά, τα beef jerky δεν με ενθουσίασαν. Για κάποιο λόγο ήταν πολύ πιο ωραία στη μυρωδιά συγκριτικά με τη γεύση. Δεν τρελάθηκα, να σου πω την αλήθεια. Τώρα αυτά που είχαν τα hairs, πώς τα λένε αυτά, τα χαλαμπένιος μου άρεσαν, τις πίτσες. Για κάτσε να δοκιμάσω να δω πόσο πίτσα νιώθω. Να βάλω λίγο πίτσα στο στόμα μου. Τα χαλαμπένιος είναι πιο ωραία. Πίτσα λίγο. Αυτά το Doritos, τα late night deep taco arriba, μυρίζαν full περίεργα ρε φίλε, τώρα σαν ποδαρίλα είναι. Τα πιο καυτερά από όλα ήταν αυτό, τα Cheetos, τα Flaming Hot, τα Crunchy, είναι όντως καυτερά, γαμάνε. Η βουτυρόμπυρα τώρα είναι ένα πολύ ιδιαίτερο πράγμα. Δεν ξέρω αν θα ξαναέπινα ποτέ στη ζωή μου βουτυρόμπυρα. Να πούμε στο σημείο δεν έχει αλκοόλ κιόλα. Δεν ξέρω. Πήρα και αυτό το σνακ, πήρα και αυτό το σνακ και αυτό το ζελεδάκι και αυτό εδώ το ζελεδάκι. Ωραία τα ξινά ζαχαρωτά. Η αλήθεια είναι ότι περίμενα να είναι πιο ξινά, αλλά ωραία ήταν. Συμπαθητικά. Και η σοκολάτα του Mr. Beast σου άρεσε. Δοκιμάσαμε και τις δύο σοκολάτες, και τη milk chocolate αλλά και την peanut butter. Εντάξει, ρε φίλε, κοίτα. Δεν έχει κάποια ξεχωριστή γεύση. Είναι μια ωραία σοκολάτα. Μέχρι εκεί. Παπαγαλάκια μου, σε υπέρ ευχαριστούμε για αυτή την κίνηση. Βλέπεις ότι την εκμεταλλεύτηκα στο έπακρον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το unboxing. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like στο βίντεο, ένα subscribe για να ενημερώνεστε για τα μελλοντικά βίντεο του καναλιού, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που κάναμε σήμερα. Καλή συνέχεια. Lagzone.net